Έτοιμος ο καφές, κύριε Θεόδωρε. Ευχαριστώ, Λάζαρε. Θέλει να σου φέρω και λίγο κούκκουρον και λίγο χαλουμούι? Όχι, παιδί μου, ευχαριστώ. Αν θέλεις, μπορώ να σου διανύσω για δύο αυκά. Κύριε Θεόδωρε, ήθελα να σου ζητήσω συγγνώμη για εχθές. Δεν έπρεπε να πέφτω έτσι. Χαίρομαι που το κατάλαβες, αλλά όχι, δεν θα δεχτώ τη συγγνώμη σου. Α, μάλιστα. Και αυτή τη στιγμή απολαμβάνω τον καφέ μου και θα ήθελα, σε παρακαλώ, να με αφήσεις να συνεχίσω να τον απολαμβάνω. Ώρα καλή. Όλα καλή. Να κάτσεις έτσι, έχω να σου πω. Κοντά, κατάφερα ρε. Μιαν ημέρα και πως πάσαμε τα με τους Εγγλέζους, εβουλώσαν τις τα. Είπες το και έκαμες το, α. Καφέτσι. Κάμε σιωρέ έναν καφέ του κυρίου πουλό μου. Ευχαριστώ πολύ, αλλά έχω πληρώσει τον καφέ μου. Καλά, να σε κεράσουμε τίποτε άλλο. Φέρε μια ζιβανία ρε, δεν τα στέκεις. Ευχαριστώ, αλλά δεν θα πάρω, κύριε. Σαν καλά το γυνάτι σου. Δεν έπρεπε να το κάνεις. Να μου λαλείς ρε. Έπρεπε να το κάνω. Τώρα είναι να πάρω μια δουλούν. Να παντρευτώ μια ναρκόντισσα. Και θα μαϊρέψετε σήμερα. Έκαμε η Αναστασία Μπρίττερα τα φαγιάνουλα έτοιμα. Λάζαρε, θα μου κάνεις ακόμη ένα καφέ? Καλό, κύριε Θεόδωρε. Να μείνεις να φάεις μαζί μας, πατέρα. Όχι, δεν θα μείνω να φάω μαζί σας. Ούτε και η κόρη μου θα μείνει. Και σε παρακαλώ πολύ, μη με αποκαλέσεις ποτέ ξανά πατέρα. Καλό. Κάλιστο. Μάντα τρώεις τα φαγιά μας, κύριε. Όχι, κύριε, δεν τρώω τα φαγητά σας. Μα είναι η κόρη σου που τα μαϊρεύει. Εσείς είστε Τούρκος? Ναι. Ένας είμαι. Ναι, ο πληθυντικός που χρησιμοποίησα είναι πληθυντικός ευγενίας και στην προκειμένη περίπτωση πληθυντικός αποστάσεως. Βέβαια, δεν περίμενα να τα γνωρίζετε εσείς αυτά. Α, σου καταλά. Το περίεργο θα ήταν το αντίθετο. Μα ήταν που λαλεί, εν του καταλάω. Ο γαμπρός σου είναι το καλύτερο παιδί. Δεν αμφέβαλα για το κακό σας γούστο. Φαίνεται ότι μοιράζεστε την ίδια αισθητική και στον ντύσιμο και στους τρόπους. Σου κατάλα. Τούρκος δεν είστε? Λέω, είναι φυσικό να τον βρίσκετε πολύ καλό παιδί. Η φυλή σας αποδείχτηκε κατώτερη και βάρβαρη. Η νοημοσύνη σας δεν είναι μεγαλύτερη από αυτήν ενός μπαμπουίνου. Και φυσικά εκτιμάτε την αισθητική άλλων ανθρωποειδών, όπως αυτήν του κυρίου από εδώ. Σας τα γύραση. Δεν αγκιά καταλαείς.